Η Μαλβίνα. Για πρώτη φορά άκουσα στο καφενείο της γειτονιάς. Υπήρχε κάτι συνωμοτικό πάντα, όταν μιλάγανε για αυτή. Εγώ είχα ακούσει και πολύ καλά λόγια για αυτήν από τη μάνα μου. Δηλαδή, πολύ πιο κυρία από άλλες. Έχει και μεγαλώνει και 2 παιδιά, εσωτερικά σε οικοτροφείο. Αρχίσαμε να ρωτάμε κάποιους της γειτονιάς που παίζαν όμως μαζί μας, αλλά μεγαλύτεροι, 1-2 χρόνια. Τελικά ήταν αυτός που μας διαφώτισε, ήταν 2 χρόνια μεγαλύτερος και μας είπε, σιγά λέει τώρα ακούτε για τη Μαλβίνα. Είναι αυτή που έχει τον οίκο ανοχής, το μπουρδέλο μετά τις γραμμές. Η περιοχή όμως ήταν απαγορευμένη. Οποιοςδήποτε παίρναγε τις γραμμές, εισέπρατε και τα δέοντα, τις φάπες του. Δεν το κρύβω, το είχα βάλει στο μυαλό μου να περάσω τις γραμμές. Είμαστε πονηρά πιτσιρίκια. Πρέπει να ήμουν 10 χρόνων τότε. Βρέθηκα μετά τις γραμμές. Χωρίς να έχω παίξει καθόλου εκείνο το απόγευμα, ήμουν ιδρωμένος μέχρι τα νύχια. Σε απόσταση 50 μέτρων είχε 3 ή 4 οίκους ανοχής. Εγώ είχα κάτι σε μια γωνιά που είχε και ένα συνεργείο. Και είχα το μάτι μου προς τις γραμμές που ήταν αριστερά και απέναντι και δεξιά, όπου ήταν το αντικείμενο του πόθου. Μιλάμε για ένα χαμηλό μονόροφο σπίτι με κλειστά πράσινα μπατζούρια, με κακότεχνα μαύρα γράμματα, ήταν γραμμένο στο πλάι αριστερά Μαλβίνα. Έβλεπα κόσμο να μπαίνει, να βγαίνει, έβλεπα φαντάρους. Ανάμεσα σε αυτούς και κάποιους γείτονες. Δεν είχα καταλάβει πλήρως τι γινότανε. Αλλά μου αρκούσε αυτό για πρώτη επαφή με το χώρο. Δεν το κρύβω ότι ξαναπέρασα αρκετές φορές τις γραμμές. Δεν την είχαμε δει ποτέ. Στα 12, στα 13 φεύγουμε από το Πατρικό και μετακομίζουμε στην Καλιθέα. Καινούργια γειτονιά, προσπαθώ να ενταχθώ και κάποια στιγμή, καλοκαίρι, λέω, εκεί στα 14 πια, δουλεύουμε πολύ από τη γειτονιά σε μια χαρτοποιία στην Πειραιώς. Τη θυμάμαι γιατί ήταν σαν γιαπή. Δουλεύουμε εκεί και αποφασίζω το χατζηλίκι της εβδομάδας, πληρωνόμασταν κάθε Σάββατο τότε, να το επενδύσω. Το μεγαλύτερο μέρος πήγαινε στο σπίτι φυσικά, έτσι. Και ένα απόγευμα αποφασίζω να μπω στο περίφημο τρόλεϊ που έκανε τέρμα στην Αραπάκη και Σιβητανίδου, στην Καλιθέα, το νούμερο 5 και κατεβαίνω στο τέρμα. Πλατεία Αττικής. Από εκεί ήταν γνωστός πια ο δρόμος, θα έλεγα ότι με πήγε μόνος του. Δεν δυσκολεύτηκα, δηλαδή μπαίνοντας στο στενό, να θυμηθώ ότι στο δεξί μου χέρι είναι το παλάτι των αισθήσεων. Ήμουν τόσο ιδρωμένος που λέω πρέπει να μπω μέσα. Είχα την αίσθηση ότι όλος ο κόσμος ήξερε πού πηγαίνω. Αλλά ήμουν τόσο αποφασισμένος, ειλικρινά σας λέω, που ή τότε ή ποτέ. Περισσότερο ντρεπόμουν για το σώμα μου, παρά για οτιδήποτε άλλο ήταν να κάνω, γιατί ήμουνα σε ένα ύψος ανθρώπου ψηλού για την εποχή και σε ένα μάτσο κόκαλα. Φτάνω κάθιδρος, μπαίνω και κάθομαι σε μια σάλα, ένας χώρος μισοφωτισμένος. Μου έκανε εξαιρετική εντύπωση μια ιδιαίτερη μυρωδιά. Μια κλεισούρα που δεν μου ήταν γνώριμη σαν μυρωδιά, ούτε στο σπίτι μου, ούτε στα σπίτια των φίλων μου που πήγαινα υπήρχε. Έτσι κάτι ταγκό, από τσιγάρα, υδρότες, δεν ξέρω τι. Σκόρπιες καρέκλες και ένας καναπές. Το θυμάμαι, εγώ κάθισα στον καναπέ. Δεν υπήρχε κανείς άλλος στο χώρο. Αλλά άκουγα έναν σομιέ να τρίζει
στο δεύτερο χώρο. Και όσο έτριζω σομιές, τόσο ανέβαιναν οι σφιγμοί μου και έλεγα μάλλον πρέπει να φύγω. Να φύγω, αλλά δεν έφευγε. Ο κύριος, ο πριν από μένα, κάποια στιγμή βγήκε και άνοιξε την πόρτα. Ακούω Καζατζίδη και μια να σιγομουρμουρίζει. Μια φωνή γυναικεία να σιγομουρμουρίζει. Φανταστείτε, οι κουρτίνες ήταν κουρτίνες χάντρες. Δηλαδή κάναν θόρυβο. Εκεί έχω ανεβάσει τόσους παλμούς που λέω δεν θα το αντέξω. Και βγήκε μια κυρία που την έχω στο μυαλό μου σαν να τη βλέπω τώρα. Ψηλή την νόμιζα. Έτσι μου φαινόταν κιόλας, ψηλή. Με πλούσιο στήθος, πολύ πλούσιο, μακρύ μαλλί, μαύρο μαλλί. Φορούσε κομπινεζόν κόκκινο με τέλειωμα μαύρο και φορούσε κάλτσες, καλσόν, αλλά ήταν μαύρο το καλσόν με κόκκινο τέλειωμα. Κάθισε απέναντί μου και μου είπε «Καλώς το αντράκι μου». Δεν μπορούσα να μιλήσω, να αρθρώσω λέξη και μου λέει «Και τι κάνεις εσύ εδώ τώρα?» Λέω «Είμαι της γειτονιάς». «Και πώς ήρθες?» «Έχω ακούσει», λέω, «από μεγαλύτερους για σας». Και βάζει τα γέλια και λέει δηλαδή καλά ή κακά. Αλλά έτσι με έναν τρόπο γλυκό, όχι μάγικο, ας πούμε. Και αφού μου λέει αυτά, κάποια στιγμή με παίρνει από το χέρι και μου λέει «Έλα να περάσουμε μέσα τώρα». Ξανά τις χάντρες. Αυτές οι χάντρες με είχαν στοιχειώσει. Μου έβγαλε το πουκάμισο και μου εμφανίζει μία λεκάνη που βλέπω για πρώτη φορά στη ζωή μου. Αν έβλεπα καλά και μέσα στο μισόφος εκεί του χώρου, πρέπει να ήταν ανοιχτό κόκκινο. Μου λέει «Μια χαρά καθαρούλης είσαι, αλλά εγώ θα σε πλύνω». Και αφού με είδε ότι μάλλον θα της μείνω στα χέρια, με έβαλε και ξάπλωσα δίπλα της. Από εκείνη τη μέρα έχω εισπράξει ένα πλούσιο στήθος. Είχα την αίσθηση ότι είχα περάσει σε άλλη εποχή. Ότι είχε σκοτεινιάσει, ότι είχα μεγαλώσει, ότι τα πάντα. Είχα την αίσθηση ότι θα πεθάνω. Δηλαδή ότι δεν μπόρεσα να σηκωθώ από εκεί. Αλλά μη φανταστείτε ότι έγινε τίποτε. Απλά με κράτησε εκεί και όταν άκουσα την πόρτα να ανοίγει, μια που ήταν μόνη, μου είπε «Άντε, είναι δώρο την άλλη φορά». Και με έδιωξε. Ήταν η μακρύτερη εβδομάδα που έχω περάσει. Έρχεται το επόμενο Σάββατο. Δεν το συζητώ ότι και να γινόταν να χάλαγε ο κόσμος, εγώ θα πήγαινα. Είχα αφήσει τη συμφωνία στη μέση και ξανακατέβηκα με τον ίδιο τρόπο και όταν βρεθήκαμε οι δυο μας, μου είπε «Τώρα είναι η ώρα σου». Δηλαδή έτσι, πρόσεξε κακομοίρη μου, κάπως έτσι δηλαδή. Εντάξει, απέδωσα ή έτσι μου είπε. Δεν είχα και μέτρο σύγκρισης, δεν το είχα ξαναδεί πώς είναι το έργο. Και ήταν η πρώτη φορά που πλήρωσα. Εγώ είχα την αίσθηση ότι από εκεί μέχρι να γυρίσω στο σταθμό για να πάρω το επόμενο τρόλεϊ για Καλιθέα, πετούσα. Ενδεχομένως και να πετούσα, δεν ξέρω. Δεν πήγα φυσικά σπίτι αμέσως. Πέρασα και κάθισα, το θυμάμαι, στην πλατεία Κύπρου, στην Καλιθέα. Και είχα την αίσθηση ότι όλοι ξέρανε πια ότι είχα πάει με γυναίκα, παιδί. Είχα την αίσθηση ότι με έναν τρόπο είχα γίνει πια άντρας. Έκτοτε κατέθετα όποτε μπορούσα στον κουμπαρά της τα δέοντα και για κάνα 2 χρόνια ήταν το μυστικό μου. Και ενώ ήθελα να το μοιραστώ, ειλικρινά ήθελα να το μοιραστώ,
Δεν το έλεγα σε κανένα. Όχι, η Μαλβίνα ήταν δικιά μου. Πώς δικιά μου? Δικιά μου. Έτσι. Δεν θα έμπαινα στο χώρο της με 2-3 φίλους να κάνουμε, πώς να το πω, μπουρδελότσαρκα, ρε παιδί. Εκεί πήγαινα μόνος μου. Ήταν ένα μικρό γραφιάκι που είχε σε μια ισοχή αμέσως μετά τις Χάντρες και πάνω έβλεπα ένα τετράδιο που, δηλαδή αυτό το βλέπεις ή στις φυλακές ή στον Αρκά. 1, 2, 3, 4 και μία γραμμή έτσι. Αυτές ήταν οι πεντάδες. Γιατί ρώτησα κάποια στιγμή. Λέω τι είναι αυτά. Αμάν περιέργεια, όλα θες να τα μαθαίνεις. Τα λογιστικά μου, κάπως έτσι δηλαδή. Τίποτα άλλο, όχι, δεν είχαμε. Και το ότι εγώ της είχα πει ότι δεν έχω πάει. Έχει περάσει πάνω από χρόνος και δεν έχω πάει με άλλη γυναίκα και δεν θέλω να πάω άλλο με άλλη. Όχι, πρέπει να αρχίσει να κοιτάς. Μα κοιτάω, άλλο κοιτάω και άλλο έχω πάει. Και που κοιτάω έρχονται. Απλά κοιτάω. Υπήρχαν φορές που δεν αισθανόμουν άνετα. Δηλαδή, θα ήθελα κάτι δικό μου, ρε παιδί μου, πώς. Μια κοπελιά δικιά μου. Σαν τον παιδικό μου έρωτα της εποχής εκείνης, που ήταν ένα χρόνο μεγαλύτερη. Θα λέγω ότι άρχισε να σβήνει κάποια στιγμή. Δηλαδή δεν πήγαινα με την ίδια συχνότητα. Και εκεί που κάποια πέμπτη γυμνασίου πρέπει να ήμουν, 74, ορεγόμουν μία νεαρά που έμενε στη διπλανή πολυκατοικία και λέω πρέπει να κάνω focus εκεί. Την έχω συνδέσει με τη φωνή του Καζατζίδη που μάλλον τι να ήταν, κανένα τραντζίστορ της εποχής. Και τέλος πάντων είναι αυτή που με έβγαλε στη ζωή και ειλικρινά της πιστώνω το ότι σε αυτήν και στη μάνα μου, μη σας φανεί ανίερη η σύγκριση, σε αυτή και στη μάνα μου πιστώνω το, έτσι θέλω να πιστεύω, το πώς φέρομαι στις γυναίκες από τότε. Ενδεχομένως σε κάποιες αναφορές να ήταν η κυρία Μαλβίνα. Και θα ήταν και με κάπα κεφαλαίο. Αυτό θα της αφιέρωνα. Ζιγκουάλα, ζιγκουάλα, ζιγκουάλα. Είσαι ο ήλιος στο φεγγάρι και το φως μου, το μονάκριβο στολίδησε του κόσμου. Με λαχρινή ομορφιά μου, πάντοτινή χαρά μου. Ζιγκουάλα, ζιγκουάλα, ζιγκουάλα. Ζιγκουάλα, ζιγκουάλα, ζιγκουάλα. Πες μου ποιο είναι το πικρό παραπονό σου. Αν μου φύγεις δεν θα αντέξω στο χαμό σου.